Λοιπόν, απάντηση αναλυτική εδώ στο φίλο μου. Αφορά ένα βίντεο το οποίο δείχνω το σκύλο μου να κάνει υπακοή και με ρωτάει αν θα έχει πολλά εξωτερικά ερεθίσματα, αν θα είναι το ίδιο υπάκουος. Λοιπόν, ο σκύλος, ο συγκεκριμένος, ο δικός μου, είναι κιναθλητής. Τι εννοούμε με αυτό? Ασχολούμαστε με τα κιναθλήματα, δηλαδή αγωνιζόμαστε στο κινάθλημα του Modio Ring, το οποίο έχει να κάνει με 3 σκέλη: την υπακοή, τα άλματα και τα δαγκώματα, τα καθήκοντα προστασίας. Γιατί το αναφέρω αυτό? Γιατί σε έναν οποιονδήποτε αγώνα Modio Ring υπάρχει πάντα πάρα πολλής κόσμος, υπάρχει κριτής ο οποίος κρίνει το αν ο σκύλος σου είναι καλός και ικανός σε όλα αυτά που κάνει. Υπάρχουν οι άνθρωποι που είναι αρκετά κοντά στο στίβο που διαγωνίζεσαι, φωνές, παιδιά, ήχοι, διάφοροι. Υπάρχουν και σκυλιά τα οποία είναι απ' έξω από το στίβο, με λουριά εννοείται. Εντάξει, κάποια και ελεύθερα. Έχει τύχει σε αγώνα να έχει και αδέσποτα σκυλιά απ' έξω και να καυγίζουν το σκύλο μου. Και ο σκύλος πρέπει να είναι πάντα γυμνός. Δηλαδή δεν πρέπει να φοράει τίποτα. Ούτε το παραμικρό λουράκι, αλυσίδα πάνω του. Καλά, εννοείται όχι λουρί. Δεν πρέπει να έχεις λουρί εσύ μαζί σου. Αλλά ακόμα και η αίσθηση του να φοράει αυτό κολάρο, είτε ένα μικρό λυσιδάκι είτε οποιοδήποτε κολάρο, δεν πρέπει να την έχει. Πρέπει να νιώθει τελείως ελεύθερος. Πρέπει ο σκύλος να νιώθει ότι είναι ελεύθερος να φύγει ανά πάσα ώρα και στιγμή, να μην ακούσει τον χειριστή του, τον ιδιοκτήτη του, να τον παρακούσει. Δηλαδή να σκουθεί να φύγει άμα θέλει. Έχει αυτή τη δυνατότητα ο σκύλος να το κάνει. Και έτσι ακριβώς τεστάρεται η εκπαίδευσή του. Αν δηλαδή ο σκύλος σου σηκωθεί και φύγει, σημαίνει ότι δεν έχεις κάνει κάτι σωστά στην εκπαίδευση. Αν ο σκύλος σου δίνει πολύ μεγάλη σημασία στους εξωτερικούς παράγοντες και δεν κάνει τις ασκήσεις έτσι όπως πρέπει να τις κάνει, σημαίνει ότι προφανώς δεν έχεις κάνει σωστά τη δουλειά σου σαν εκπαιδευτής. Γι' αυτό λοιπόν και η απάντηση είναι ότι ναι, ο σκύλος θα ήταν καλός και με πολλά εξωτερικά ερεθίσματα, με πολλά δύσκολα εξωτερικά ερεθίσματα. Θα ήταν ελεύθερος δηλαδή κάπου στους αγώνες και πρέπει να αντιδράει έτσι. Στο κανάλι μου στο YouTube έχω ολόκληρους τέτοιους αγώνες με το σκύλο μου. Μπορείτε να μπείτε να τους δείτε, κρατάνε περίπου 15 λεπτά στην κατηγορία 1. Είναι αρκετά ενδιαφέρον για όσους ασχολούνται με τα σκυλιά και θέλουν μια παραπάνω έτσι ας πούμε ιδέα για το τι είναι τα κοιναθλήματα. Και στην ουσία αυτό κιόλας τεστάρει το κοινάθλημα, ειδικά το συγκεκριμένο. Θεωρείται ας πούμε το πιο δύσκολο κοινάθλημα που μπορείς να κάνεις, γιατί όπως είπαμε έχει αυτά τα 3 σκέλη και είναι και αρκετά απαιτητικές οι ασκήσεις. Δηλαδή δεν είναι απλά ότι βάζεις το σκύλο σου στο ξάπλα μήνε και σηκώνεσαι και φεύγεις. Είναι μια άσκηση, ας πούμε τώρα παράδειγμα φέρνω, το ξάπλα μήνε, φεύγεις και πρέπει το σκυλί σου να παραμείνει στην ίδια θέση για 1 λεπτό. Αν μετακινηθεί, αν σηκωθεί να φύγει, αν σηκώσει απλά τους αγκώνες του, ας πούμε, η άσκηση είναι 0. Αν σηκώσει τον έναν του αγκώνα μόνο, η άσκηση είναι μισή βαθμή. Δηλαδή έχει ήδη αρκετές απαιτήσεις σαν άσκηση. Δεν μπορείς να τις κάνεις όπως θέλεις, πρέπει να τις κάνεις με συγκεκριμένο τρόπο. Οι αλλαγές θέσεων, ας πούμε, που είναι με όποια σειρά θέλει ο κριτής, κάτσε, ξάπλα, σήκω, πρέπει να γίνουν πάλι με συγκεκριμένο τρόπο. Δεν πρέπει ο σκύλος να έρχεται μπροστά εσένα, κοντά σου, δεν πρέπει να μετακινείται. Πρέπει να μένει στο ίδιο σημείο και να τις κάνει. Δηλαδή δεν είναι απλά ένα σκυλί μπορεί να τις κάνει τις αλλαγές θέσεων, αλλά να μετακινείται πάρα πολύ δεξιά, αριστερά, μπροστά, πίσω, έντονα. Αυτό είναι μείον βαθμή. Γι' αυτό κιόλας λοιπόν είναι τόσο δύσκολο το να αγωνίζεσαι σε κοιναθλήματα. Δεν ξέρεις ποτέ τι θα συναντήσεις. Ειδικά στο Modio Ring πρέπει να έχεις κάνει απίστευτη γενίκευση, γιατί κάθε αγώνας είναι διαφορετικός. Ποτέ δεν ξέρεις τι θα συναντήσεις πραγματικά. Οι ασκήσεις ναι μεν είναι ίδιες, αλλά ο τρόπος που θα τις εκτελέσεις είναι διαφορετικές. Ο κάθε κριτής βγάζει ένα δικό του σενάριο με ό,τι θέλει, βάζει στο στίβο ό,τι θέλει. Μπορεί να έχει το σενάριο, ας πούμε, ένα θέμα, οποιοδήποτε θέμα. Θάλασσα, ας πούμε, άνοιξη, οτιδήποτε. Και να βάζει, ας πούμε, διάφορα. Αν είναι θάλασσα, ας πούμε, μπορεί να βάλει καραβάκια, μπορεί να βάλει νερά να πετάνε στο σκύλο. Το οτιδήποτε. Μπορεί να τον κάνει το σκύλο να χάσει, ας πούμε, στην άσκηση. Ο σκύλος πρέπει να έχει κάνει τόσο καλή γενίκευση, έτσι ώστε να μην δίνει καμία σημασία σε όλα αυτά και να εκτελεί τις ασκήσεις του. Είναι το μοναδικό άθλημα, κοινάθλημα, το οποίο
γίνονται έτσι τα πράγματα. Σε όλα τα υπόλοιπα οι ασκήσεις είναι ίδια και ο τρόπος που στείνεται ο στίβος του αγώνα είναι ίδιος. Στο motoring δεν είναι έτσι. Άρα πρέπει να είσαι προετοιμασμένος για τα πάντα. Να μπορεί ο σκύλος να κάνει την κάθε άσκηση είτε με κόσμο, είτε χωρίς, είτε σε βρεγμένο οδόστρωμα, σε οδόστρωμα που κινείται, σε οτιδήποτε. Αυτή είναι η απάντησή μου λοιπόν. Ο φίλος μου εδώ ήθελε μια μεγαλύτερη ανάλυση, γι' αυτό και κάνω αυτό το βίντεο, αλλά και για τους ανθρώπους που θέλουν να καταλάβουν τη σοβαρότητα και τη δυσκολία των κοιναθλημάτων. Και κάπου εδώ να πω ότι ο λόγος που ασχολούμαι με το κοινάθλημα είναι κυρίως αυτός και μου αρέσει, αλλά επειδή υπάρχει πολύ μεγάλη τριβή με τον σκύλο σε κάτι τέτοιο, σε ζορίζει πραγματικά. Σε ζορίζει να γίνεις καλύτερος εκπαιδευτής. Σε κάνει να βλέπεις πράγματα τα οποία δεν θα τα βλέπεις αν ασχολιώσουν με το κοινάθλημα. Σε αναγκάζει δηλαδή να βρεις τρόπους να δουλεύεις το σκύλο. Άρα, όταν εγώ ας πούμε, θα πάω σε σπίτια ανθρώπων με τα σκυλιά τους για να τους βοηθήσω με την εκπαίδευση, μου είναι κάτι πολύ πιο εύκολο συγκριτικά με κάποιον ο οποίος δεν ασχολείται με το κοινάθλημα. Αυτά. Κάντε like και follow για περισσότερα τέτοια βίντεο. Ανεβάζω βιντεάκια καθημερινά σχεδόν για σκυλιά, για προπόνηση, για οτιδήποτε τέτοιο. Γράψτε μου στο σχόλιο οτιδήποτε άλλο θέλετε να δείτε και θα προσπαθώ να τα απαντάω όλα όσο πιο αναλυτικά μπορώ για να μην σας μένουν και εσάς απορίες. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.